μετρικότητα και okay, πολύ καλό. Μερικέ φορέ να παίξει αυτό που είναι μετά και παίζουν και οι Κορεάτε, παίζουν στο LEC. Γιατί είναι εύκολο να το αντιγράψει μόνο. Αν δεν έχει ταυτότητα, απλά κάνει copy. Ενώ δεν κάνει copy. Ενώ σου βρίσκει τη δικιά τη ταυτότητα. Ακριβώς. Twitch AP bot με Ezreal Mid. Ποιο άλλο θα το κάνει αυτό στο Jelly? Πείτε μου, μία ομάδα μπορεί να το κάνει αυτό. Ξέρει ποιο είναι το θέμα. Δεν ξέρω κατά πόσο θα έπρεπε να δουλέψει αυτό περνώντα και στον draft βέβαια. Δεν ξέρω κατά πόσο θα έπρεπε να το αφήσουν να δουλέψει στο συγκεκριμένο composition. Γιατί στην αρχή το Twitch το είχαν βγάλει τελείω εκτό. Εντάξει, ναι. Ήταν ένα throw τη Ρόλα χθε, αλλά το θέμα είναι ότι δούλεψε αυτό που θέλει να κάνει ανόρθωση και έχει πολλά τέτοια πραξισμένα. Ο Πάνισερ είπε 13 διαφορετικά picks. Εγώ θα πω μέχρι το τέλο του split, ok. Όχι μέχρι το τέλο, γιατί μέχρι τη regular δεν γίνεται. Αλλά θέλω να δω τι θα παίξει ο Πάνισερ, ο άνθρωπο με όλα τα picks στο παιχνίδι. Από ό,τι φαίνεται, ναι, και εγώ προετοιμάω στο γραφικό πώ και πώ. Κασιόπια Open. Όχι, δεν έχουμε. Κασιόπια είναι το πρώτο που έφυγε. Αν λάκι έφυγε και το 30 μέρα από τα χέρια του Τζόρτζ, πόση ώρα θα ήταν αν βλέπαμε Κασιόπια απέναντι σε 30 μέρα. Για τον τρίτο μέρο καθόλου, αλλά θα δούμε για αρχή. Rumble. Wait, το Καμίλ είναι και αυτό ban. Το Καμίλ είναι ban, όπως είναι και το Πάιξ στα χέρια του. Αιλέβη, ο WB έχει δείξει δύο champion, τρία champion μπορεί. Έχει δείξει Καμίλ σίγουρα. Έχει φορά. Δείξει Καμίλ το οποίο δεν ήταν καλό. Έχει δείξει Rumble το οποίο ήταν. Ήταν λίγο. Λίγο περίεργο. Η επιστροφή του Βάρου στα χέρια του Μισίγκου ή του Πάνισερ ή του Παπιτήρο. Ξέρω ότι, σε Τζουάνι πάει jungle. Μπορεί λογικά. Ίσως. Δεν ξέρω τι γίνεται, είναι ενόρθωση. το παρατάω. Yeah. Πάμε να δούμε το παίξι πάλι πάντα. Σίγουρα Rumble στο top lane, Maokai okay, jungle εδώ πέρα. Αυτά είναι τα ωραία. Αυτό το θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά σαν ένα composition που έπαιζε η Rogue με επί εποχές Ondoamne. Που έπαιζαν απλά το Rumble μαζί με το Maokai. Υπήρχε αυτό το wombo combo, ulti κατευθείαν ρίζες από τον Maokai σε ένα πάρα πολύ ωραίο στρωμένο χαλί για την. Για την ομάδα που παίζει το συγκεκριμένο composition. Πάρα πολύ δυνατό. Έρχεται το Maokai στο lock για τον ψηλάκι πιθανότητα, ο οποίος και χτες έπαιξε το Sejuani. Ο Τζότζος το έχει ξανακάνει hover. Blind. Θέλει να παίξει το συγκεκριμένο pick. Είναι buffed. Στο 14-12 είναι buffed. Παραμένει κακό. Έχουμε το Ezreal βέβαια, που ο Gagai είχε παίξει πολύ καλό Ezreal χτες. Ναι, στο τέλος έγινε ένα μικρό mistake, αλλά θέλω να δω σήμερα τι μπορεί να κάνει πάλι με το ίδιο pick. Ενώ από την άλλη έχει το Sejuani, έχει το Varus, μπορεί να πας για support αν θέλεις από τώρα, αν και μπορεί να κάνει Leona ban αργότερα. Ή να πάρει ακόμα και ξέρεις, δεύτερο marksman και απλά κάντου swap εκεί που δεν ξέρει ο αντίπαλος που πάει τι. Μάλιστα. Το Sejuani lock μαζί με το Ορν. Θα πω την αλήθεια, δεν το περιμένα καθόλου αυτό. Το παίρνω λίγο... πιο σοβαρά αυτό το game. Με έπιασε λίγο απροετοίμαστε το συγκεκριμένο γιατί. Πού πάει το. Δεν ξέρω, νιώθω ότι υπάρχει ένα τεράστιο mismatch στο top lane. Ποιος είχε παίξει Ornn mid στην καριέρα του. Ο Πάνισερ. Οπότε, πού πάει αυτό το Ornn. Το λες. Όχι, το ακούς. Όχι, αλλά το ακούω. Σίγουρα. Είναι εκεί, υπάρχει. Κοίτα, το ενδεχόμενο να έχουμε κάποιο σένα μαζί με Ornn στο bot lane. Δεν ξέρεις πραγματικά. Είναι αυτό το unorthodox effect. Γιατί αν έπαιζε οποιαδήποτε άλλη ομάδα, θα ήμασταν λίγο πιο κάθετοι στο τι γίνεται. Εδώ πέρα πάντα αφήνεις ένα ερωτηματικό για αργότερα το τι μπορεί να έρθει. Ναι, ναι. Εγώ περιμένω. Τον Μπρόμ θα φύγει εκτός κάτι το οποίο μου δείχνει ένα σένα. Πώς το δείχνει. Μου το δείχνει. Γιατί το Μπρόμ είναι μια θεωρητικά καλή απάντηση πάνω στο Ornn bot lane. Και γενικά στο Ornn, επειδή μπλοκάρει το ult ακριβώς, του και στο. Αλλά δεν ξέρω αν μπορούμε. Παράρωτησε ένα πάντως. Okay. Αυτό ήταν. Βλέπετε stream. Είμαι σίγουρος. Coach Κοσμάς Ινάξιο. Εγώ είμαι αυτός. Respect. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Nautilus έρχεται για την ομάδα της Ανόρθωσης στα χέρια του iLevy. Γενικότερα αυτό που βλέπω είναι ένα πολύ κλασικό composition για την ομάδα της Ανόρθωσης. Σε ένα draft βέβαια το οποίο θυμίζει αρκετά το χθεσινό με τρία super heavy frontline και από ό,τι φαίνεται αρκετά λίγο damage πάλι. Η ανόρθωση νομίζω το κάνει συνέχεια αυτό. Είναι λάτρε στο triple frontline και δύο carries από πίσω. Το κάνει συνέχεια, το έκανε και όταν είχε Κάσιο, το έκανε και χθε. Του αρέσει αυτό το combo και νομίζω ότι του βγαίνει. Μπορεί να είναι το καλύτερο combo για από τα screams. Άρα υπάρχει λόγο να κάνουν κάτι τέτοιο. Το θέμα είναι με τι θα κάνουν, ποιο θα είναι το magic damage εδώ πέρα. Γιατί ο Varus μπορεί να πάει mid και να πάρουν AP bot. Το έχουν ξανακάνει. Μπορεί να στείλουν τον Varus στο bot και να πάρουν AP mid. Γιατί θα δουν και το match από τον Τζότζο. Είναι last pick και πρέπει να παίξει blind. Ναι, και τι θα πάρει blind ο Τζότζο. Πάλι. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Είναι καλό εδώ. Σίγουρα δεν είναι καλό. Κάθος. Αλλά. Οχ! Πηγαίνει για basic pick. Το ξεχάσαμε τελείως το Tristana από το συγκεκριμένο draft. Και το βλέπαμε πάρα πολύ heavy priority. Το Tristana πέρασε έτσι. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι τρομερό power pick το Tristana. Κάντο! Κάντο! Είναι κακό. Είναι αρκετά κακό. Δεν έχουν τόσο μπέρση για να το σκοτώσουν, είναι αλήθεια, ειδικά αργότερα.
Είναι, οι άλλοι έχουν double marksman με λίγο magic damage από πίσω. Καταλήξαμε με last pick Corki. Καταλήξαμε last picks Corki Tristana. Τα οποία είναι το πιο κλασικό. Πώς? Blue 1 σε ρο 2, σε ρο 1 ρο 2. Ναι. Πώς έμειναν last και τα δύο. Anyway, καταλήξαμε ένα πολύ πιο κλασικό draft. Αυτό είναι το πιο κλασικό draft που έχει παίξει η ανόρθωση. Είναι δύο damage dealers, τρία tanks όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Από την άλλη, ένα πολύ πιο. Πώς να το πω, meta draft με το double marksman com, με το AP στο top, με το tank στο jungle. Γιατί εδώ ο Maokai δεν μπορεί να πάει AP. Εδώ ο Maokai πρέπει να πάει full tank για να παίξει μαζί με τον Alistar μπροστά. Και έχουν το πολύ πιο κλασικό comp, αλλά θέλω να δω πώς θα δουλέψει γιατί είναι και τα δύο στρωτά comps, comps που έχουμε ξαναδεί να παίζουν. Δεν υπάρχει κάποια έκπληξη γύρω από αυτά. Εκτός αν είναι Corki bot και Varus mid, έτσι. Να σου πω τι άλλο ίσως μ' άρεσε περισσότερο. Όχι περισσότερο, τι άλλο μ' άρεσε σαν ένα, σαν ένα aspect. Mm. Ένα Sylas εδώ πέρα από τον Punisher. Δεν θα με χαλάγε καθόλου. Θα χάλαγε τον ίδιο στο laning phase. Πιστεύω ότι αν δεν ήταν το πικ Τριστάνα. Ζορίζεται σίγουρα. Ναι, ναι. Ο Σάιλας ήταν Ινθαλοκ, αλλά το Τριστάνα Σάιλας, ο Σάιλας δεν μπορεί να παίξει ένα Τριστάνα, δεν κάνει, δηλαδή θα μείνει 50 σε πίσω. Ναι, οκ. Okay. Δεν αντιλέγω γενικότερα. Είναι μια χαρά επιλογή το Corki και το καλύτερο mid laner αυτή τη στιγμή, αν με ρωτήσει. Στο meta δεν θα έχουμε κάποιο τρελό swap. Ξέρεις το Ezreal θα πάει στο bot. Ο Punisher έχει παίξει Corki στο GLL. Νομίζω ότι είναι καινούριο unique pick. Μέχρι τώρα Corki πρέπει να παίζει μόνο Μισίγκου από την ομάδα της ανόρθωσης, οπότε μπορεί όντως να είναι unique pick για τον Punisher, γιατί τώρα που το σκέφτομαι, δεν τον θυμάμαι να παίζει αυτό το pick. Περίμενε, θα το μάθουμε. Περιμένω, κάνε το research. Θα περιμένεις, κάνω το research. Λοιπόν, πάμε. Ήθελα να σχολιάσω μέχρι να το βρεις, αλλά λέω παρακαλώ. Εντάξει. Να σχολιάσω λίγο το craft παραπάνω, ναι, γιατί περιμένω αυτό το Maokai, όπως είπαμε, να πάει full tank. Είναι πολύ πίεση πάνω στον WB, γιατί εδώ αν ο WB δεν παίξει σωστά το matchup και μείνει πίσω μετά το magic damage σου, πέφτει κατά κάθε φορά, δεν έχεις κάτι για να κάνεις damage στην αντίπαλη ομάδα, γιατί βλέπεις τρία κρέατα με το ramp να πίσω και να πάει ζώνιας δεύτερο. Θα ζοριστεί πάρα πολύ και εκεί πέρα είναι που θέλω να δω τους Wild Panthers πώς θα παίξουν το map. Βρήκαμε κάτι. Είναι unique pick. Είναι unique pick. Καινούριο unique pick για τον Punisher νούμερο 10. Νούμερο 10. Παρακαλώ. Και φτάνουμε σιγά σιγά σε αυτό τον μαγικό αριθμό που είπε ο Punisher σε interview το οποίο κάναμε μαζί του χτες. Μάλιστα, ακόμα ένα καινούριο champion στο οπλοστάσιο του. Πού είναι όλοι αυτοί οι οποίοι έλεγαν για το champion του Punisher? Εδώ είναι ακόμα, βέβαια, το μπορεί. Περιμένουνε. Πού είστε? Το λάθος. Αλλά είναι insane ότι ο Corki είναι το 10ο unique pick του. Okay, ότι... Και είναι και το πιο standard pick στο meta αυτή τη στιγμή. Δεν το χωράει ο νου σου, είναι ακραίο. Ναι, γιατί έχει παίξει όλα τα υπόλοιπα, δεν έχει χρειαστεί. Είναι αυτό που λέγαμε ότι έτρωγε πάρα πολλά bans στην αρχή και ελευθερώνει την υπόλοιπη ομάδα. Βλέπουμε ότι τα bans έχουν λιγοστεύσει. Μόνο το Cassio είναι αυτή τη στιγμή bans. Γιατί οι ομάδες καταλαβαίνουν ότι το να περιορίσει λίγο παραπάνω τον Banisher δεν είναι η καλύτερη λύση. Οπότε πάνε για το bike, πάνε για την Camille. Camille πιστεύω ότι πρέπει να είναι permoban. Η Camille πρέπει να πάει μαζί με την Cassio στο permoban list για να παίξουν και τα δύο εκεί πέρα, γιατί. Είναι δύο picks που απλά, ό,τι και να παίξει με τα υπόλοιπη ανόρθωση, αυτοί κερδίζουν. Και εγώ, αν ήμουν ο Noodle, θα ήμουν ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο. Οι laners μου τρώνε όλα τα bans, παίρνουν άλλα picks. Εγώ είμαι σε Τζουάνι, εγώ θα παίξω σε Τζουάνι μου. Φαντάζομαι. Αυτό που μας είχε πει και ο Punisher και στο Media Day που είχαμε μιλήσει είναι ότι το έχουμε πει κιόλας αρκετές φορές εδώ πέρα ότι ο Noodle είναι ο παίχτης ο οποίος θέλει να παίξει αυτά τα champion. Έξω από τη μία τον Noodle ο οποίος λέει. Πω, θα παίξω τώρα σε Τζουάνι, Maokai, τα καλύτερα μου champion, super. Και έξω από την άλλη τον Carnage που λέει. Σας παρακαλώ, όχι άλλο σε Τζουάνι Maokai, δεν αντέχω. Φαντάζομαι έτσι να είναι στο draft και να λέει ο Noodle. Can I have some Τζουάνι again, please? I mean, please give me Senzu. Περίεργο, ο πιο περίεργος Jungler. Είναι όλοι Junglers και παρακαλάνε, φέρτε μου Zyra, φέρτε μου Needle. Πού είναι η Zyra σε αυτό το game? Giga Chad, θα πω εγώ Noodle για να θέλει να παίζει αυτά τα Champion. Οκ, okay. Εμπιστεύεται την ομάδα του περισσότερο από τον εαυτό του από ό,τι φαίνεται. Και μέχρι στιγμής η ομάδα του δεν τα πηγαίνει απλά καλά. Εντάξει, βαθμολογικά τα πηγαίνει καλά. Πολύ πολύ καλά, αλλά η ανόρθωση δείχνει ότι είναι αρκετά πιστική μέσα στο Summoner's Rift και στην τελική, στο τέλος το ξέρετε το γαμπρό. Στα πλέον δείχνει ποια ομάδα είναι καλύτερη, στα Best of 5 Series, εκεί πέρα είναι που θα δούμε τις δύο ομάδες που θα περάσουν στο Main Stage και τις υπόλοιπες δύο που θα πάνε στο κάτω bracket, στο κάτω group, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας, γιατί έχουμε τέσσερις πολύ καλές ομάδες για τα πλέον που ακόμα δεν ξέρουμε ποιες είναι. Πολύ καλά, κοίτα! Φαντάζομαι σίγουρα και νομίζω ότι με win τώρα η ανόρθωση κλειδώνει. Και αυτή κλειδώνει. Οπότε έχουμε σίγουρα δύο ομάδες που θα μας εκπροσωπήσουν στο EMEA με αυτό το win. Αν πάρει το win. Αν, αν πάρει το win, που είναι ένα σενάριο το οποίο μπορεί να έρθει για την ομάδα της ανόρθωσης. Ξανά το draft είναι χαρακτηριστικό για εκείνη. Ναι. Ξέρει πώς να παίζει τα δικά της win condition. Οπότε προσωπικά περιμένω win. Και εγώ, αλλά με την Wild Panthers δεν θέλω να λέω μεγάλες λέξεις. Γιατί οι μεγάλες λέξεις πολλές φορές έρχονται σε μεγαλύτερες φαλιάρες πίσω. Άρα θέλω να δω τι θα κάνει ο Τζότζος, γιατί ο Τζότζος είναι αυτός ο highlight παίκτης. Το 1-10 δεν τον εκφράζει.
και ποτέ δεν ξέρει τι έχει ετοιμάσει την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Ο Κοτσόβολος ως official partner σας καλεί στο πρώτο Hype Festival στις 29 και 30 Ιουνίου στο παλιό αμοξοστάσιο ως στον Γκάζι για την απόλυτη καλοκαιρινή youth εμπειρία με gaming, συναυλίες και πάρα πολλές εκπλήξεις. Σας τα έχουμε πει και εδώ πέρα μαζί με τον Κώστα προηγουμένως. Έλα στο Κοτσόβολος booth και κάνε level up στα gaming corners που θα βρεις για κάθε τύπο gamer και community με mobile gaming, console gaming, PC gaming και VR. Να σε περιμένουν εκεί πέρα. Ο Κοτσόβολος είναι here to play και σε προσκαλεί να παίξεις, να περάσεις στο επόμενο level και να διεκδικήσεις δώρα από κάθε loot box. Μην ξεχνάς επίσης ότι το booth λειτουργεί και ως token area με πάρα πολλά special δώρα. Όλες τις απαραίτητες πληροφορίες μπορείτε να τις βρείτε με θαυμαστικό here to play στο chat. Τέλος, μπες και στον κόσμο των gamers και γίνε μέλος στο here to play για να ωφεληθείς από προσφορές και διαγωνισμούς. Τρέχει ακόμα και ο διαγωνισμός για το gaming laptop της Lenovo. Παρακολούθησε επίσης το εβδομαδιαίο content το οποίο ανανεώνεται συνέχεια από τον Κοτσόβολο με πάρα πολλά gaming νέα, blog, βίντεο, αποκλειστικότητες και πάρα πολλές εκπλήξεις. Φύγαμε για το τελευταίο παιχνίδι της ημέρας. Και όσο περνάμε στο game, τώρα που δεν γίνεται τίποτα, έχω μια ερώτηση σε ένα και στο chat. Εμένα και στο chat. Πάμε. Αν μπορούσα να παίξεις VR League of Legends, ποιο champion θα έπαιζες? Talon, για να κάνεις Assassin's Creed. Όχι, θα ήταν όχι, λίγο αραγούλα. Αλλά ποιο champion ήταν ωραίο σε VR League of Legends? Δεν μπορώ να δω και το chat τώρα. VR League of Legends. Ναι. Ουφ. Τι θα μ' άρεσε να είναι. Να ήμουν ή να... Προκάζιξ, Ρέγκαρ, τίποτα τέτοιο. Ιδία τέτοια τσάμπιον. Γιατί, Blitzcrank. Καλά, ξεκάθαρα... Εντάξει, ναι. Θα ήμουν όρνη για να μπορούσα να κάνω αυτό ακριβώς το πράγμα. Όχι, με τεράστια διαφορά θα ήμουν ο Blitzcrank. Γιατί ο Blitzcrank είναι το καλύτερο τσάμπιον που έχει φτιαχτεί ποτέ από αυτή την υπέροχη εταιρεία. Ο Blitzcrank είναι το δώρο για την ανθρωπότητα που κανείς δεν ζήτησε, αλλά όλοι χρειαζόμασταν. Και όταν λέω όλοι, εννοώ ότι εγώ χρειαζόμουν. Αν έχει κανείς καλό take στο chat, θέλω να μας ενημερώσουν. Είναι αυτή τη στιγμή που δεν έχω μαζί με το chat, δυστυχώς. Μπορώ να το έχω μαζί με το chat. Μπορείς να έχεις μαζί το chat. Μπορώ να έχω μαζί με το chat. Είστε όλοι εδώ πέρα μαζί μας. Yo, γιατί βλέπω τον Κόρκι, εγώ δεν καταλαβαίνω. Hey, yo. Ναι, λοιπόν, για να δούμε τους enjoyers. Θα είναι κάποιος. Οπ, τι γίνεται με αυτό το chat. Ρέγκα Ρακάλι, βλέπω. Λυσίν. Λυσίν, δεν θα βλέπεις τίποτα. Λοιπόν, όποια έγραφε λυσίν. Οκ. Μπράιαν. Μπράιαν. Σάιον με τη μονιέρα. Θεός, όποιος το είπε. Θεός. Ράμους. Ράιζ. Εμεφ. Το Εμεφ το προσπερνάμε. Ζεντ. Βλέπω πάρα πολύ Ζεντ εδώ μεταξύ. Με στις σκιές κάτω. Ζεντ θα ήταν και αυτό λίγο περίεργο. Οκ, άρα έχουμε καλά takes. Κάποιος έγραψε κάτι πάρα πολύ banable, το οποίο δεν θα σχολιάσω. Μπραντ. Μπραντ. Και τελευταίος λέει ένας έναψε. Τι γράφετε, βρε Θεούλιδε. Τι γράφετε, βρε Θεούλιδε. Δεν τα διαβάζουμε, λέει, σας βλέπουμε. Ναι, αυτό. Σας βλέπουμε. Αρκετά. It's okay. It's okay. Λοιπόν, πάμε στο game με τον Τζόντζον. Έχει κάνει πολύ aggressive trades, αλλά δυστυχώς τα trades, αυτά τα levels πηγαίνουν στον Κόρκι λόγω του Epsilon. Ναι. Έχει παραπάνω damage και ο Τζόντζον πρέπει να παίξει λίγο πιο προσεκτικά. Είπαμε ότι το armor στον Κόρκι στα early game trades είναι κάτι πάρα πολύ δυνατό. Στα χέρια του Παπιτήρου στο top side αντιμετωπίζει μερικά προβληματάκια. Απέναντι στον Double B, ένα matchup το οποίο έχουμε πει ότι είναι ευνοϊκό για οποιονδήποτε Rumble παίχτη. Εδώ πέρα ο Noodle βρίσκει τον ψηλάκι και δεν νομίζω να είναι πάρα πολύ χαρούμενος που του έκλεψε το red buff. Και τώρα έρχεται το Punisher, πρέπει να αρχίσει να κλείνει προς τα εκεί. Και ο Παπιτήρο ίσως χρειαστεί το flash. Από την άλλη, έχει έρθει ο iLevy για να πιάσει τον Jojo. Ο οποίος δεν το περίμενε αυτό, χάλασε και το flash του. Ο iLevy αναρωτιέται τι κάνει εκεί. Αλλά ο ίδιος ξέρει ακριβώς τι κάνει εκεί. Το AD carry του πήγε reset, από ό,τι βλέπω πήρε ένα control ward. Μόνο αυτό πήρε μισή. Ένα control ward. Και μετά ο Levy λέει: εγώ θα κάνω roam, δεν θέλω να κάνω recall, δεν έχω καν λεφτά. Οπότε πηγαίνει στο bot lane, τώρα χαλαρά, έχοντα πάρει το flash από τον Jojo. Οκ. Ένα αρκετά περίεργο start στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ο Ψηλάκης παίρνει ένα μικρό lead αυτή τη στιγμή, έχοντα κλέψει το αντίπαλο red buff. Δεν χρειάστηκε να χαλάσει κάτι δικό του, δεν χρειάστηκε να χαλάσει το δικό του flash. Ο Τζότζο είναι σε ένα λίγο πιο περίεργο σημείο και καθιστά τον εαυτό του στόχαστρο για τα επόμενα 3,5-4 λεπτά μέχρι να ξαναβγεί το δικό του flash. Πιθανότητα από τον iLevy, όπως έκανε ένα πολύ ωραίο movement προηγουμένως. Εγώ μου αρέσει πάρα πολύ το trade εδώ πέρα που κάνει ο Punisher, γιατί είναι safe κάθε φορά. Πολύ καλό. Κάνεις Valkyrie πίσω και θεστά να θέλει να τρεϊντάρει, πρέπει να παίξει πάνω στο Valkyrie και να φάει λίγο damage και από εκεί. Και μετά έχεις guarantee spells. Μπορείς να καϊτάρεις για να μην φας την τελευταία φάπα από το Buster Shot. Γιατί είναι το Buster Shot, το Explosive Charge. Ναι. Δεν ξέρω γιατί το ξέρω αυτό, anyway. Και μπορείς να το καϊτάρεις για να μην φας όλη τη βόμβα τέλος πάντων. Αλλά στο τέλος πάντα κερδίζεις το trade και σκέψου τι έχει να γίνει όταν πάρεις Steel Caps.
Okay, ο Λάι λεύει μαζί με τον Noodle αυτή τη φορά. Κινούνται μαζί για να πάρουν κάποια πράγματα από το jungle του ψηλάκι. Ο WB έχει και λίγη ζημιά από τον Παπιτήρο. Ο Noodle θα φύγει παίρνοντας μόνο τα Krugs και ενδεχομένως να προχωρήσει προς το δικό του topside jungle, έχοντας πάρει ήδη το ένα Scuttle Crab. Πιθανότητα να θέλει να κάνει δικό του και το δεύτερο. Ναι, ενώ δεν ξέρω, ψηλάκι πηγαίνει με το Λιάντρης πρώτο item. Δεν είμαι fan σε αυτό το τράπεζα. Πρέπει να πηγαίνει Λιάντρης όταν είσαι το Soul AP και θες να δώσεις λίγο παραπάνω magic damage. Γιατί εδώ χρειάζεται να είσαι λίγο παραπάνω frontline. Έχεις αρκετό AP από την ομάδα σου για να μην χρειάζεται να βάζει Λιάντρης. Δεν είναι καν ότι είναι soft AP ή λίγο magic damage. Και εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο παράθυρο που λέει ότι κάθε φορά που κάνει fight, το μόνο που έχει να κάνει ανόρθωση είναι να κάνει focus down τον Μάοκα και θα φτάνει γρήγορα. Γιατί το μόνο frontline σου ρεαλιστικά είναι ο Alistar. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Ούτε ο Rumble μπορεί να κρατήσει πάρα πολύ ώρα μέσα σε ένα fight, ούτε ο Μάοκα μπορεί να κρατήσει πάρα πολύ ώρα. Πρέπει να είναι λίγο πιο προσεκτική η ομάδα τη Wild Panthers παίζοντα αυτά τα σκύρμηση. Ο Ψηλάκη είναι σε ένα καλό σημείο. Κοιτάζοντα τα camps του, έχει βγει λίγο μπροστά με αυτό το counter jungle το οποίο έβγαλε πάνω στον Noodle. Ο Noodle, να πούμε την αλήθεια, δεν τον ενδιαφέρει και ιδιαίτερα. Έχουμε πει ότι είναι μέσα σε αυτά τα low econ junglers. Θα θέλει να βγάλει ένα πρώτο αντικείμενο το Warmogs και μετά από αυτό απλά να χαλαρώσει και να αφήσει την ομάδα του να κάνει τη δουλειά. Με τον Punisher να έχει πάρει ένα καλό lead αυτή τη στιγμή, κοιτάζοντας τα CS των δύο midlaners. Είναι όντως πάρα πολύ μπροστά. Νομίζω αυτό το roam στην αρχή που έκανε ο Levy τον έβγαλε τέλεια στο lane. Και μετά με το κόρκι του συνεχίζει, κάνει λίγο ξέρεις παραπάνω. Ποιο δε πώ παίζει. Παίζει για να μην πάρει CS ο Τζότζο. Ό,τι κάνω την Άι λέει, εδώ είναι win. Πουπ, ASS Bion. Unlucky. Ο Noodle εδώ πέρα θα πιαστεί. Πάλι ο Levy. Και ο Levy ακόμα μια φορά και ο Punisher θα μαζέψει το first blood. Έχει πρόβλημα και ο Ψηλάκη, ο οποίο συνεχίζει να δέχεται την damage από τον Punisher. Έρχεται το equalizer κατευθείαν από τον Double B. Δεν θα βρει πάρα πολύ καλό στόχο. Ο Noodle μένει ζωντανό. Ένα χουκ από τον Άι Levy τώρα πάνω στον Kioma. Ενδεχομένω να θέλουν να κυνηγήσουν κάτι παραπάνω. Ο Kioma έκανε ένα καλό play. Αλλά ο Punisher. Παραλίγο για το kill, θα ήταν τρομερό αυτό, ok. Θα ήταν πολύ ρ moment. Ok, Punisher, σε βλέπουμε, το έχουμε καταλάβει ότι έχεις κάνει massive improvement, ok. Δεν παίρνει το kill, αλλά παίρνει τα respect, έχει πάρει και το flash του Kioma λίγο πιο πριν. Στο τέλος όμως, ο Levy είναι αυτός που κρυβόταν στο μπουσάκι και ο Τζότους πάλι έκανε τζάμπ σε έναν Nautilus, δεν το ήξερε. Ναι. Δεν είχε ιδέα τι γίνεται εκεί και το first blood περνάει στον κόρκι. Ακριβώς, στο top lane, για κάποιο λόγο ο Παπιτήρο δεν είναι απλά even, είναι πάνω σε CS, απέναντι στον WB. Είναι ένα wave μπροστά. Κάτι το οποίο δεν έπρεπε να γίνει ποτέ σε ένα τέτοιο laning phase, για να πω την αλήθεια. Έχει και το Negatron Cloak αυτή τη στιγμή. Νομίζω πολύ πολύ δύσκολα πλέον μπορείς να παίξεις για το topset αν λέγεις Wild Panthers eSport. Ίσως ήταν καλή ιδέα να παίξεις λίγο περισσότερο με τον Gagai και τον Kioma. Ναι, που για άλλη μια φορά ο Gagai δεν έχει πάρει καθόλου βοήθεια. Περιμένει εκεί και απλά φαρμάρει με τον Ezreal σπαμάροντας Q και έχει το TR και το CAL. Οπότε πολύ scaling. Από την άλλη, ένα take που θέλω να δώσω είναι ότι γιατί νιώθω ότι σε λίγο θα έχουμε κάποιο. Μπορεί και solo kill στο top lane. Ο Παπιτήρο είναι στο σημείο που δεν τιμωρήθηκε καθόλου και τώρα πιάνει μπροστά. Ενώ έχουμε flash. Τι κάνει ο Levy! Hook από τον Άι Levy. Ο Τζότζο μένει πάρα πολύ low βέβαια γιατί δεν υπήρχε ο Punisher εκεί πέρα για να περάσει τι ρουκέτε. Αλλά Άι Levy, αυτό είναι καταπληκτικό. Ο Nautilus φαίνεται επικίνδυνο. Οπ, μου μπανάρε το bike. Η Relvo δεν είναι στο game. Anyway. Unlucky, θα παίξω άλλο champion με hook και θα πετύχω κάθε hook. Ναι, αλλά πόσο θέλω να δω τον Άι Levy να παίζει Blitzcrank. Νομίζω θες κάθε από το παίξει Blitzcrank. Κοίτα, τον Άι Levy λίγο περισσότερο. Άι Levy και Μπανανί το θέλω λίγο περισσότερο. Ακόμα ένα hook από τον Άι Levy. Και ο Kioma ίσως έχει πρόβλημα. Λίγο πίσω να ήταν. Wow. Δεν χάνει hook από ό,τι φαίνεται σήμερα ο Άι Levy. Έχει μπει με όρεξη απλά και να κερδίσει το παιχνίδι χωρίς πολλά. Ναι, γιατί είδε τι έγινε, ξέρεις τι γίνεται. Πολλές φορές μπορεί να έχεις ένα πλάνο για αυτό το game. Πάμε να δώσουμε content game, π.χ. λέω. Αλλά βλέπεις τι γίνεται πριν. Έχασε double game with refuse. Δεν θέλουμε τριπλή σε έχασε βαθμία. Game space, πάμε να κερδίσουμε. Κάτι έλεγες εσύ εντωμεταξύ προηγουμένως για κάποια solo kill. Εγώ βλέπω τον Noodle να ανέβαινε στο top set και τον WB να αντιμετωπίζει προβλήματα με την ulti του να είναι up. Το kill θα πάει στον jungler τη ανόρθωση. Έκανε ένα παραπάτημα ο WB, έχασε και το δικό του flash αρκετά καλά. Solo kill λοιπόν στο top lane, μετά από αυτή την απόπειρα των δύο παικτών. Αλλά δεν υπάρχει punish στο bot lane, το punish είναι το counter jungle και οριακά δεν ξέρω αν βγει γιατί ο Levy είναι πάλι εκεί, θα πάρει vision, θα δώσει info στην ομάδα του για το τι γίνεται και θα φύγει εδώ ψηλά και θέλει να το κάνει smite, αλλά τον πιάνουν! Και ignite κατευθείαν πάνω του, πέφτουνε τώρα οι ρίζες, θα πιάσουνε βέβαια τον punish, έρχεται και το true shot barrage
από τον Gagai, λίγη ζημιά πάνω στον Punisher. Όλα αυτά για ένα blue buff. Ναι, και χάνει το ult. Βλέπουμε η απάντηση. Πρέπει να είναι πολύ πιο γρήγορη, πολύ πιο snappy. Oh. Dive στο top. Dive στο bottom is! Maokai ult πάνω στο μισή που δεν έχουν cleanse level 4 ο Levy. Δεν του απειουζάρουν απαραίτητα. Και πάλι ο Gagai με τα aggressive ε. Δεν θα το πληρώσει τώρα. Ω, oh, παραλίγο να βρει. Είδε. Ένα καλό hook από τον I Levy πάνω του. Ο Μισίγκου, ο οποίος θα πάει στην on-hit επιλογή πιθανότητα με το πρέπει να τα χτυπήσει και βγάλει. Χαλαρά γενικά, δεν χρειάζεται να κάνει κάτι παραπάνω το bot lane της ανόρθωσης, βλέποντας όλο τον υπόλοιπο χάρτη να πηγαίνει αρκετά καλά με τη διαφορά στα gold να έχει ανέβει στα 1000, συγγνώμη, υπέρ της ανόρθωσης. 1000 gold στο 10 νομίζω είναι ok για αυτό που θες να παίξεις. Γιατί δεν έχεις πρακτικά τη δύναμη να φορσάρεις τόσο πολύ στο early game πριν πάρουν level 6 ultimate. Ο Βάρος δεν έχει παίξει ulti, ο Νότλος δεν έχει παίξει ulti, ο Κόρτια Plus και η Λάρη. Είναι ένα πολύ πιο slow scaling combo αυτό. Και όταν κερδίζεις το early game, είσαι πάντα χαρούμενος. Γιατί ξέρεις ότι ο Ορν θα φέρει upgrades, ο Κόρκι θα γίνει τέρας μέσα στο παιχνίδι. Και η Σετζουάνι θα έχει δύο items στον αντίπαλο jungler. Πώς να πήγε η Λιάντρης, θα έχει λιγότερα. Στο top side, ο Νούντλ πάνω σε Vision κάνει και ένα smite στο Scuttlecrab και ψάχνει να βγάλει κάτι. Πάνω στον top laner της Wild Panthers, τον WB, ο οποίος safely θα φύγει, θα φαρμάρει με το δικό του harpoon, ενδεχομένως να χάσει κάποια πράγματα από το συγκεκριμένο wave, αλλά Παπιτήρο δείχνει μια προδιάθεση να πιέσει λίγο περισσότερο και να κρατήσει το wave. Ναι, ο Παπιτήρο είναι πραγματικά άρχοντας σε αυτό το παιχνίδι, δες τα items του. Πώς γίνεται να είναι CS πάνω ο Παπιτήρο σε αυτό το παιχνίδι, πώς γίνεται να είναι even σε αυτό το παιχνίδι ο Παπιτήρο, δεν μπορώ να καταλάβω. Μα δεν υπάρχει φόβος. Βλέπεις ότι τα items που έχει μπορεί να τα χτίσει. Και λέει τι θα φάω γκάγκ από τον Maokai. Ναι, με αυτό τον Λιάντρης. Δεν θα υπάρχει πάρα πολύ damage, οπότε... Ναι, έντονο. Είναι λίγο relevant για αυτόν, οπότε απλά κερδίζει και με αυτή την έννοια. Με τα κάλσα στα κάρουνα βλέπουμε δύο κάλσα για την ανόρθωση. Ένα για την ομάδα των Wild Panthers. Oh no, ήρθε ο Maokai. Ήρθανε όλοι. Α, οκ, τώρα ήρθαν όλοι, τώρα όντως υπάρχει. Τώρα είναι oh no, όντως. Ναι, απλά εδώ πέρα μπορούμε να δούμε ένα dive να έρχεται για την ανόρθωση του bot lane με την Tristan. Αυτό δεν έχει πάρα πολύ σημασία που γίνεται. Πέφτει και η ulti από τον Gagai, το kill θα πάει στα χέρια του WB. Θα πάει. Λίγο αρχά, αλλά ναι. Και η ανόρθωση ψάχνει τον dive στο bot, ακριβώς αυτό είναι που πρέπει να κάνει. Να βρει τον Jojo, το hook από ό,τι φαίνεται δεν έπιασε από τον iLevy. Ο Noodle έχασε το δικό του ulti. Θα πάρει πραγματικά ο Μισίγκου. Θα πάρει λίγα plates, θα πάρει λίγο farm. Τρέχει ο Punisher στο mid για να πιάσει το wave. Βλέπω ότι ο Gagai πήγε στο mid lane μαζί με το support του για να πιάσουν πρώτο το wave και να μην έχουν πίεση εκεί. Θα το κάψουν και θα φύγουν. Δεν νομίζω ότι θέλουν να πιέσουν γιατί ο Punisher ωραία κάνει δύο VN αυτή τη στιγμή χωρίς items. Είναι πολύ δυνατό το κόρκι για κάποιο λόγο. Έχει βγάλει και ένα από τα components για το Trinity. Έχει ξεκινήσει και στα κάρια και το δικό του mana. Μιούν, αλλά από την άλλη αυτά θα είναι 6 void grabs για την ομάδα του Wild Panther. Ναι, ένα γουρκό τίσιμο. Χθες υπήρχε ολόκληρο beef, ότι χάσαμε επειδή δεν είχαμε 6 voids. Σήμερα δεν παίζουν. Σήμερα έχει 6 voids. Σήμερα έχει 6 voids. Αν κάνει backdoor ο Τζότζος θα κερδίσει σήμερα. Ναι, αλλά σήμερα δεν έχει γουλού. Γιατί μην το θυμίσεις. Οκ, ο Τζότζος κάνει απειροελάχιστη ζημιά πάνω στον Ούντλ. Και ίσως αυτό ήταν για ένα μικρό τέλο. Απλά δεν υπήρχε η Λίβη εκεί πέρα. Αυτό πρέπει να είναι το special option μεταξύ Τριστάν, όχι το Firefighter. Ναι, ο Mega Squad, πώς λέγεται. Α, ο Mega Squad, ναι. Κάπως έτσι, αλλά αυτό είναι. Γενικά, η Τριστάνα, όταν φτιάχνουν Τριστάνα skins, έχουν μεράκι οι creators. Κοίτα, μου αρέσουν πάρα πολύ τα skins της Τριστάνα. Δηλαδή, αυτό και το skin, Big αυτό το skin είναι πάρα πολύ ωραίο. Του Corki. Δεν είναι insane. Ή της Τριστάνα. Του Corki. Του Corki. Του Corki είναι πολύ ωραίο skin. Του Corki είναι 9 στα 10. Δεν ξέρω, νιώθω ότι τα παλιά skin του Corki μου άρεσαν περισσότερο. Ξέρεις, το UFO, το Red Baron, το... Το UFO, ok, είναι special. Το άλλο μου αρέσει, το Lunar... Γιατί, ναι. Για την πρωτοχρονιά στην Κίνα. Ναι, κάπως έτσι που το λέγανε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Α, και αυτό είναι, ξέρεις, ένα ωραίο σκηνάκι. Σαν αυτό του Warren, βέβαια, δεν έχει. Είναι custom skin πρώτη του Real League of Legends φάση. Και το έχει ζητήσει ο Captain Flowers αυτοί, όσοι δεν το γνωρίζουν. Άρα, είχε κάνει στο custom. Πρέπει να ζητήσουμε κι εμείς ένα. Πρέπει να ζητήσουμε κι εμείς ένα custom skin. Λοιπόν, θέλω ένα Blitzcrank skin. Θα το βρούμε, όχι ακόμα, περίμενε. Θέλω ένα custom Blitzcrank skin. Το οποίο να είναι ο Diego Maradona και κάθε φορά που κάνει το Q να ακούγεται το χέρι του Θεού από πίσω. Το ζήτησες. Το ζήτησες. Θα δούμε να το πάρεις. Για τώρα θα πάρει το δράκο η ανόρθωση γιατί έχει δύο δράκους μόλις το 13.5. Βέβαια έχει χάσει τα voids οπότε πλέον ανταλλάζουν τα sides, παίζουν έτσι για τα objectives. Ο Panister στα καρικά, στα κάρτια. Πολύ free game στο κόρκι. Παιδιά είναι 27 CS μπροστά με scaling full build. Και ένα kill στο όνομά του, που ήταν το first blood νομίζω, οπότε ο Πάρις αυτή τη στιγμή περνάει το καλύτερο game της ζωής του.
Ακριβώς αυτό. Όσο περνάει ο χρόνος, τόσο το παιχνίδι κυλά υπέρ του Punisher και υπέρ του Corki που έχει επιλέξει. Στους δράκους η ανόρθωση είναι πάρα πολύ καλά μέχρι στιγμής, έχοντας κάνει δύο δικούς τους. Πέφτουν τώρα και τα plates με την ομάδα της ανόρθωσης να έχει πάρει τα περισσότερα, κοιτάζοντας κατά κύρια βάση προς το bot side, όπου τώρα εκεί πέρα ο Gagai αντιμετωπίζει τον Punisher και ο WB έχοντας ανοίξει το δικό του overhead πιέζει λίγο περισσότερο το top lane με τον Παπητήριο να είναι πιο πίσω, πάλι μπροστά στις CS. Είναι μπροστά στις CS, ναι, αυτός ο Rumble δεν έχει φάει ακόμα λίγο Andres, τώρα θα το βγάλει μόλις πάει back, οπότε εκεί είναι ένα από τα spikes που έρχονται για το champion, βλέπουμε WB Andres. Μπορεί όντως, αν τους πιάσεις double burn, αυτά στα κάρουν να κάνουν παραπάνω damage. Αλλά αν σε πάω τώρα από την άλλη, okay. Ο Varus έχει Kraken, στα καρισμένο Karl έχει extra cold. Ο Corki έχει Botes, Trinity TR και θα βγάλει πολύ γρήγορα το Mana Mune. Δηλαδή, σίγουρα πριν το 20 θα έχει Mana Mune και στα καρισμένο κιόλας. Οπότε κανένα πρόβλημα. Άρα, σκέφτεσαι, αν είσαι Wild Panthers, πώς φαϊτάρω μόλις κλείσουν αυτά τα spikes. Δηλαδή, πώς κάνω approach στο fight. Και ο τρόπος είναι όντως να πέσουν ρίζες πάνω σε equalizer από το Rumble και να βγάλεις λίγο damage. Μετά τα marksman σου να παίζουν από μακριά και να δημιουργούν απόσταση. Αλλά τι και αν, λέω εγώ τώρα. Μπει μπροστά ο Ornn και σε Τζουάνι και μπλοκάρουν τις ρίζες. Οπότε ο Corki και ο Varus απλά παίζουν το fight χωρίς να έχουν κανένα πρόβλημα. Σε πρώτη φάση μου αρέσει πάρα πολύ το Kraken Slayer που έχει βγάλει στα χέρια του ο Μισίγκου. Ο Κιώμα πιάνεται από τον I-Levy. Ανοίγει κατευθείαν και το δικό του ulti με τον Παπητήρο. Σηκώνει δύο άτομα στον αέρα. Έρχεται και ο Τζότζο κατευθείαν ulti από τον I-Levy πάνω του. Το equalizer είναι αρκετά κακό από τον WB. Αλλά ο I-Levy δέχεται πάρα πολύ ζημιά. Δέχεται και την ulti κατευθείαν από τον Τριστάνα. Snipe από τον Μισίγκου. Δεν θα καταφέρει να βρει τον Τζότζο σε δεύτερη φάση. Όπως και να έχει δύο για κανέναν. Η ανόρθωση έπαιξε πολύ πολύ ωραία αυτό το κλειστό σκύρμις με τον WB να χάνει και το flash του. Το ult του ήταν αρκετά κακό. Και δεν γκριντάρουν καθόλου, παίζουν υπομονετικά, δεν πήγαν καν για το extra kill που έτρεχε μακριά ο Τζότζος. Λένε το χέρι είναι δικό μας, το bot. Το bot tower είναι δικό τους. Οπότε βλέπω δεν μπορούν να ματσάνουν τον Barcher εκεί, ο οποίος κάνει split push και είχε TP. Καταλαβαίνεις ότι εδώ το call ήταν ξεκάθαρο από την ανόρθωση. Κάνουμε fight, κερδίζουμε. Punisher, μην κάνει TP. Κέρδισε και τον bot. Ναι, ναι, ναι. Χαλαρά πρώτο target για την ομάδα της ανόρθωσης στο 16ο λεπτό. Ένα λίγο πιο αργό παιχνίδι συγκριτικά με όσα έχουμε συνηθίσει από την ομάδα της ανόρθωσης, αλλά αρκετά. Μεθοδικό. Πολύ στοχευμένες κινήσεις από τον I-Levy στο συγκεκριμένο παιχνίδι, ο οποίος έχει κλέψει τα φώτα πάνω του δικαίως για τα πρώτα 16 λεπτά του παιχνιδιού, με πάρα πολύ ωραία rotation για να ελευθερώσει τον Panzer, να κόψει τον Τζότζο από αυτό το πάρα πολύ επιθετικό Τριστάνα πικ, το οποίο δεν έχει πρώτο αντικείμενο στο 17. Είναι ζόρικα. Είναι πάρα πολύ ζόρικα. Πάρα πολύ ζόρικα. Και μιλάμε ότι το Kraken θα το πρώτο item πήγε και Steel Cup. Συγγνώμη, Attack Speed Boots που νομίζω ότι το Attack Speed Boots το Meat έχουν λίγο ξεφύγει. Δεν χρειάζεται πια. Είναι καλύτερο να πας με defensive επιλογές και αυτό βλέπουμε συνήθως. Αλλά μετά το κόμμα της ανόρθωσης μπαίνει σιγά σιγά σε ένα πολύ καλό σημείο που και τα tanks είναι tanky, δεν έχουν μείνει πίσω. Το ότι έχουν kills όλοι, ότι έχει assist το I-Levy και πάει για το dive είναι καλό! Ο WB δεν έχει το δικό του flash από το προηγούμενο σκύρμις. Ο I-Levy κρατάει τέλεια το άγκρο πάνω του. Μισίγκου θα μαζέψει το δεύτερο συνεχόμενο του kill για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Και ακόμα ένα πύργος με τη βοήθεια του Χέραλ για την ομάδα από την Αμοχώστο. Κοίτα, πρέπει να είμαστε δίκαιοι, okay. Όταν λέμε ότι φάντασμα παίζει clean game και το λέμε συνέχεια, το λέμε συνέχεια, okay. Αλλά όταν ενόρθωση παίζει ένα τέτοιο clean game, το λέμε και τώρα, γιατί αυτό το game είναι zero mistakes. Είναι πραγματικά τα πάντα σωστά, σωστές απαντήσεις, τα objectives εκεί που πρέπει, η διαφορά στον goal έχει ξεφύγει για το 17ο λεπτό. Και δες εδώ αυτό το dive, ήτανε force on top, πήρανε kill, πήρανε tier 2, έβγαλαν Herald και δεν έχασαν τίποτα στο map. Πήρανε και mid tower. Πού είναι οι Wild Panthers, τι κάνει. Δεν μπορώ να καταλάβω η αλήθεια είναι. Δεν έχω δει καθόλου τον Gagai με τον Kioma να ψάχνουν πραγματάκια για την ομάδα. Απλά αφήνουν την ανόρθωση να κάνουν το slow scale παιχνίδι το οποίο θέλουν χωρίς να κυνηγάνε κάτι οι ίδιοι στο early mid. Δεν μπορώ να καταλάβω. Χάνουν red buff, σετάρουν wave στο bot μετά με τον Ornn για να παίξουν και εκεί. Ο Panzer εδώ μπορεί να κάνει step στο mid, να κάψει το wave μόνο του και να κρατήσει TP. Α, δεν το έχει τρυπήσει, συγγνώμη. Αλλά δεν έχει σημασία, πέθανε ήδη ψηλά. Ενώ βλέπω το πλέον ψηλά και πεθαίνει μόνο του επειδή το jungle δεν είναι δικό του. Επειδή δεν έχει vision μέσα στο jungle του. Και το wave στο bot, δες πόσο καλό είναι, θα βγουν από πίσω. Είναι πάρα πολύ καλό και θα φάει dive ο Τζότζος εδώ χωρίς να έχει το δικό του flash. Κατευθείαν έρχεται η ulti από τον Παπητήρο. Θα το μετέχει σίγουρα τον Τζότζο. Μισίγκου θα μαζέψει ακόμα ένα kill τέταρτο κατά σειρά, παρακαλώ. Μιλάμε για το πιο clean game στο GLL. Πραγματικά δεν του κάνουν. Αυτή τη στιγμή ο Rumble πιάνει το wave στο top που ήταν πουσαρισμένο από πριν. Με τον Banister να συνεχίζει να καίει wave στο mid lane, οπότε δεν υπάρχει πίεση. Οι υπόλοιποι πιέζουν για tier 3 bot και αναρωτιέσαι, πού είναι οι Wild Panthers! Ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Όταν μου είπες clean παιχνίδι, για κάποιο λόγο το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν η πρώτη αγωνιστική Hell Zero Lag. Δεν σου κάνω καν πλάκα. Ήταν ακραία clean το παιχνίδι από τη Hell Zero Lag. Αλλά εδώ μιλάμε για
full, full μεθοδικό. Δεν ξέρω. Πηγαίνει όλοι οι Wild Panthers στο bot. Five man, δεν ξέρω κι εγώ για να κάνει κάτι. Ο Τζότζο βαρέθηκε και κάνει τυπία απλά στο top. Λέει παιδιά, δεν μπορεί να μα τρέχουν έτσι συνέχεια. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Οπότε πηγαίνει top για να πάρει ένα tower. Και δεν ξέρω ποιο πάει top για να το ματσάρει. Και τώρα που ο Τζότζο δεν έχει flash, νομίζω ότι είναι βίντεο το χάνει. Όχι το χάνει, προϊστόμ. Οπότε πρέπει να φύγει κάπω. Θα δούμε τι μπορεί να πάρει ανόρθωση η Wild Panthers γνώμη στο side lane. Με τον Τζότζο να πιέζει, αλλά έρχεται με τον Πάνισερ να βγαίνει ακριβώς από πίσω και να έχει δύο level πάνω, δύο ολοκληρωμένα αντικείμενα. Ο Πάνισερ το κερδίζει κάθε μέρα το συγκεκριμένο, ένας εναντίον ενός. Ψάχνει να καθαρίσει λίγο το wave. Ο Τζότζο θα πιέσει να πάρει το turret. Να δούμε αν έκαψε το wave του γουλού. Όχι. Οι τακτικές του γουλού δεν απέδωσαν για το να βρίσκεται πιο κοντά στους πύργους από ό,τι φαίνεται. Solo kill για τον Πάνισερ στο 2-0-1. Εύκολο σχετικά, δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Ο Τζότζο είχε την προσοχή του στον πύργο, αλλά ο Ιλέβι. Πιάνει τον Γκαγκάι όσο και όμα κρατάει πάρα πολύ καλά το χώρο για να σώσει τον Μάρκμαν του, να του δώσει αυτό το position. Το φέρνει κατευθείαν και οι ρίζες από το μισηλάκι. Αλλά ο Μισίγκου έχει πάρα πολύ damage αυτή τη στιγμή και εξαϊλώνει τον Άλιστα. Το position του Μισίγκου το είδες. Ότι απλά αγκάλιασε τη Σετζουάνι, βγήκε ακριβώς. Ω, η Σετζουάνι εδώ! Έρχομαι πίσω και μετά οι ρίζες δεν με πετυχαίνουν. Τα cooldowns του Ezreal δεν είναι, πέτυχε, είναι too good, ρε, τα τρώει όλα η Σετζουάνι και εγώ απλά σε βαράω συνέχεια και σου κάνω κάνουν Baron στο 20 on spawn. Είπαμε, είναι ένα αρκετά μεθοδικό παιχνίδι από την ομάδα της Ανόρθωσης. Γίνεται βέβαια teleport και απόπειρα για να το κάνει contest η ομάδα της Wild Panthers. Δεν μπορούν, θεωρώ. Ναι, ο Παπιτήρο απλά ταγκάρει τρία άτομα και τώρα είναι το turning point με τον Παπιτήρο να σηκώνει στον αέρα κατευθείαν τον ψηλάκι, ο οποίος κάνει το δικό του flash. Κάνει και τον W σε ένα minion, μπας και καταφέρει να ξεφύγει. Θα δεχτεί το knock-up, όχι, θα δεχτεί σίγουρα το slow. Από τον ψηλάκι, teleport από ποιον, από τον Κόρκι. Από τον Κόρκι, γιατί τώρα θέλω να συντζάρουν. Εφόσον έκανε commit το TP, δεν θέλω να δω reset από τον Μισίγκου. Οι υπόλοιποι πρέπει να κάτσουν mid και να πιέσουν. Αν σκεφτείτε ότι το bot είναι ανοιχτό inhibitor, μπορούν πανεύκολα να κάνουν mid push, να πάρουν το inhib και μετά transition bot lane. Ή ακόμα και τώρα να γίνει ένα mini transition bot lane για να πάρουν πίεση εκεί. Εφόσον wave υπάρχει και wave clear, γιατί δεν στο Τζότζο, ο Τζότζο δεν γυρνάει πίσω, θα πάνε να φορσάρουν ευθεία. Ακριβώς, το tier 1 στο mid lane θα πέσει, tier 3 βασικά. Στο mid lane θα πέσει το inhibitor και στο mid και πιθανότητα θα πέσει και στο bot. Και ενώ ο απλά περιμένει το επόμενο wave για να λήξει το game όσο ο Jojo's base race, ok. Δεν έχει ακόμα items για να πούμε ότι είναι base race. Αυτό. Και ο Πάνιστερ γύρισε. Ο WB κάνει λίγο ζημιά, καταπληκτικό τον knock-up από τον Kiuma σε 4 άτομα, αλλά δεν υπάρχει ζημιά αυτή τη στιγμή από την ομάδα της Wild Panthers. Έχει πιάσει το reposition ο Μισίγκο, ο οποίος βαράει πάρα πολύ γρήγορα με το δικό του τρίτο attack. Ο Πάνιστερ έχει επιστρέψει πράγματι για να καλύψει τον Jojo. Γκαγκάι στο ένα εναντίον ενός με τον Μισίγκου, δεν κερδίζει κάποιος. Α! Οκ. Συγγνώμη, με πέτυχε. Δεν είχε κάτι εκεί, έτσι, δεν είμαι τρελός. Ωχ, γεια σου Τζότζο. Φλαστι... Ήτανε... Bug. Αυτό ήταν οπτικό bug, δεν ήταν κάποιο κάτι περίεργο, ήταν οπτικό bug αυτό. Το σκότωσε. Οκ, φλάστερ πάνω του, αν το δείτε κανονικά, φλάστερ πάνω του, τον σκότωσε. Πάνιστερ στο 3-0-2. Wow, αυτό το game. Μιλάμε για 18.000 γκολ διαφορά. Όχι, 8, λέω και 18, τρόμαξα λίγο. Έτρεξες λίγο παραπάνω από όσο θα έπρεπε. Συγγνώμη, είμαι 5 λεπτά μπροστά το ρολόι μου. Ναι. 8.000 γκολ. Οκ, ξέρεις κάτι, νιώθω ότι είναι 18, μπορεί αυτό να φταίει. Seems like it, από ό,τι φαίνεται. Ούλτι κατευθείαν από τον ψηλάκι, ο οποίος πιάνεται στο δικό του jungle. Ένα kill για την Σετζουάνι. Και το game θα λήξει πάρα πολύ πιο σύντομα από όσο περιμέναμε. Δεν νομίζω να κρατήσει. Πώς κάνει. Δηλαδή εδώ ο Τζότζο, οριακά τον βλέπω να πηγαίνει από ψάρι bot. Δηλαδή δεν θα κάνει. Δεν στο Τζότζο, δεν στο Τζότζο. Τρώει ένα dive και πηγαίνει bot. Ναι, νομίζω πως ο Τζότζο έχει κάτι να πω από ό,τι φαίνεται. Τώρα επιστρέφει με την ομάδα του. Κάνει και ένα WE πάνω στον Punisher. Με ένα συγχρονισμένο wave στο top και στο mid lane. Η Ανόρθωση θα πάρει την 8η νίκη για το Summer Split 2024, θα κλειδώσει την θέση της στα playoffs σε ένα αρκετά άνετο παιχνίδι για εκείνη. Θα πάρουν κάποια επιπλέον kill για να φτιάξουν και το KDA τους. Στο 23ο λεπτό η Ανόρθωση κλειδώνει τη θέση της στα playoffs για το Summer Split 2024. Ήταν ένα game. Okay, ήταν σίγουρα ένα από τα games που έχουμε δει. Ναι, ήταν ένα στόμα από την Ανόρθωση. 1-15. 1-15. Wow. Ένα death. Και τουλάχιστον παίρνει κατά void. Δεν υπήρχε content, ήταν απλά stomp. Yes. Η έλλειψη του μουστακίου φαίνεται. Μπορεί αυτός να έφερε το spirit χθες με τον backdoor, αλλά εντάξει, η Ανόρθωση έδειξε την καλύτερη ομάδα. Δεν μπορώ να πούμε κάτι άλλο. Δείχνει ότι είναι από τις πιο φορμαρισμένες ομάδες, γιατί τέτοια